when I wake and the sun is coming through. Boy, you fill my lungs with sweetness and you fill my head with you. Shall I write it in a letter? Φίλες και φίλοι, εδώ στην Υπόθεση Ζωής, τρίτη βράδυ με ιατρική εκπομπή, εναλλακτική εκπομπή, εναλλακτικής ιατρικής. Τα τελευταία χρόνια όλο και αυξάνονται οι ασθενείς που επιλέγουν παράλληλα με την κλασική ιατρική τις περισσότερες φορές να απευθύνονται σε ειδικούς γιατρούς όλων αυτών των ειδικοτήτων που κάνουν τη ζωή μας πολύ πιο εύκολη, έχουν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, ακόμα και ένα μυστήριο. Εκ του αποτελέσματος πάντως η εναλλακτική ιατρική σε διάφορες μορφές της είναι ιδιαιτέρως αποτελεσματική. Γι' αυτό και εμείς σήμερα εδώ πέρα έχουμε δύο γιατρούς αυτών των ειδικοτήτων. Να συστήσουμε πρώτα τον καλεσμένο μας που έρχεται από την Αθήνα. Γιατρέ μας έρχεστε από την Πελοπόννησο, σωστά, εξού και το επώνυμο. Ο κύριος Γιάννης Αναγνωστόπουλος, ο γενικός ιατρός, ομοιοπαθητικός και βιοσυντονιστής, εάν τα λέγω σωστά. Καλώς ορίσατε στα Χανιά μας. Εξαιρετική η ομιλία που κάνατε και παρακολούθησα προσωπικά. Εξαιρετικά ενημερωτική και πολλά υποσχόμενη, χωρίς όμως να παραμυθιάζετε τον κόσμο, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι μιλάτε με αποτελέσματα απτά και με στοιχεία. Θα μας πείτε πολύ ωραία πράγματα σήμερα. Ελπίζω όλα αυτά τα πολύ ωραία που ακούσαμε χθες να μας τα πείτε και για τους φίλους τηλεθεατές. Και εκ δεξιών, ο αγαπητός φίλος και πολύ γνωστός γιατρός της πόλης μας, ο κύριος Νίκος Χαβρεδάκης, που είστε γενικός ιατρός και βεβαίως ο αγαπημένος μας βελονιστής, που τρέχουμε όλοι με τις βελονίτσες εκεί πέρα. Είστε πανέτοιμος, μας έχετε κάνει και στην τηλεόραση Κίδων αρκετές φορές και επίδειξη ζωντανή, και εγώ προσωπικά δηλώνω οπαδός σας, διότι έχω βοηθηθεί πάρα πολύ από το βελονισμό. Τώρα λοιπόν μπαίνει στη ζωή σας επίσημα και στο ιατρείο σας και ο βιοσυντονισμός, γιατρέ, έτσι. Έχει μπει χρόνια πριν, τώρα που γνώρισα τον κύριο Αναγνωστόπουλο, συστηματοποίησα ορισμένες γνώσεις που ως τώρα δεν τις είχα. Δηλαδή κάποιος πρέπει να σου δείξει αυτά τα πράγματα. Εγώ πάντα έψαχνα από χρόνια να βρω κάποιον να μου δείξει. Παρακολούθησα τον θεωρώ δάσκαλο μου, παρακολούθησα κάποια σεμινάρια. Ως γιατρός, και πολύ καλά κάνετε. Και θεωρώ ότι παράλληλα με τη δουλειά μου του βελονισμού, επειδή και ο βελονισμός είναι ενεργειακή θεραπεία, μπορώ να βοηθήσω να βάλω ένα λιθαράκι παραπάνω σε αυτό που κάνω. Και πολύ καλά κάνετε. Περιμένουμε με αγωνία. Θα μας πείτε και στη συνέχεια από αυτού τι μας ετοιμάζετε. Να δούμε λοιπόν τι σχέση έχει η ιατρική με τη φυσική. Έτσι σας είπα και πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Γιατί ο βιοσυντονισμός εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ φυσική. Πολύ σωστά λέτε, γιατί η σύνθετη λέξη, το δεύτερο συνθετικό της λέξη είναι ο συντονισμός. Και ο συντονισμός είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Είναι το φαινόμενο που όλοι το έχουμε νιώσει στο σεισμό. Είναι το φαινόμενο που ρίχνει τα σπίτια στο σεισμό. Είναι το φαινόμενο που σπάει το ποτήρι με τη φωνή του τραγουδιστή. Είναι το φαινόμενο που απαγορεύει στους στρατιώτες να περνάνε με ρυθμικό βάδιν πάνω από τις γέφυρες. Είναι το φαινόμενο γενικά, στο οποίο, αν θέλουμε να δώσουμε έναν φυσικό ορισμό, όταν η συχνότητα διέγερσης ταλάντωσης του συστήματος, η συχνότητα του διεγέρτη ταυτιστεί με τη συχνότητα του ταλαντωτή, τότε επέρχεται ένα μέγιστο πλάτος ταλάντωσης του ταλαντωτή, το οποίο προκαλεί κόπος του υλικού και καταστροφή του. Έτσι ξεκίνησε, μάλλον μια μικρή ιστορία. Ναι, ας κάνουμε μια μικρή αναφορά. Τα πράγματα ξεκίνησαν λίγο πριν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Στην Αμερική, από τον δόκτορα Raymond Royal Arrive, που ήταν φυσικός, ξεκίνησαν επειδή είχε να πιστεύω ότι κανείς δεν μπορεί να θεραπεύσει κάτι αν δεν το βλέπει. Και ο πρώτος του στόχος είναι να μπορέσει να δει ζωντανούς μικροοργανισμούς. Έτσι λοιπόν έφτιαξε ένα. Ενός τότε, γιατί όμως σας διακόπτω, ενός τότε δεν μπορούσε να δει. Δεν μπορούσε. Όχι, δεν υπήρχαν τα μικροσκόπια. Δεν υπήρχαν, δεν στρώναν τα πλακάκια. Αυτό που έκανε λοιπόν είναι να φτιάξει ένα πρωτοποριακό για την εποχή μικροσκόπιο. Το οποίο όταν το τελείωσε αριθμούσε πάνω από 5.500 κομμάτια. Και το πιο βασικό ήταν ότι για την εποχή εκείνη είχε τη δυνατότητα μεγέθυνσης 60.000 φορές. Τι έκανε λοιπόν ο Ράιφ, κατενθουσιασμένος, πήρε τους οργανισμούς, πήρε τις καλλιέργειες, τις έβαλε κάτω από το φάκο, προσπάθησε να δει με το φως της ημέρας, το τεχνητό φως, δεν μπόρεσε να δει τίποτα. Ξέρετε ότι η επιστήμη προάγεται από ανθρώπους που είναι παρατηρητικοί και γνώστες. Δισεκατομμύρια χρόνια πέφτουν τα πράγματα από πάνω προς τα κάτω, μόλις αφαγιονεύτωνα στον ήλιο στο κεφάλι,
τότε άρχισε να μας λέει για τον νόμο της βαρύτητας. Το επόμενο που έκανε λοιπόν είναι να πειραματιστεί με διάφορες συχνότητες φωτός, διάφορα μήκη κύματος. Και διαπίστωσε έκπληκτος ότι σε κάθε συγκεκριμένη συχνότητα φωτός μόνο ένας μικροοργανισμός την εισέπρατε και την αντανακλούσε, με αποτέλεσμα να φτιάξει ένα μεγάλο χάρτη, ένα μεγάλο βιβλίο, όπου είχε καταγράψει τις συχνότητες όλων των γνωστών τότε μικροοργανισμών. Προχώρησε παρακάτω και σκέφτηκε αυτό ακριβώς που συζητούσαμε προηγουμένως. Τι θα γίνει αν εφαρμόσει το φαινόμενο του συντονισμού, δηλαδή αν στον ίδιο το μικροοργανισμό επιστρέψει με μεγαλύτερο πλάτος τη δικιά του συχνότητα, τι αποτέλεσμα θα έχει. Και έκπληκτος παρατήρησε ότι προκαλούσε σεισμούς στους μικροοργανισμούς. Οι μικροοργανισμοί, όπως βλέπουμε. Σεισμούς. Σεισμούς. Δονήσεις δηλαδή. Δονήσεις. Όπως βλέπουμε λοιπόν και στο σχετικό βίντεο, βλέπουμε μικροοργανισμοί οι οποίοι βάλλονται με την δικιά του συχνότητα. Με την δικιά του ηλεκτρομαγνητική συχνότητα. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Στροβιλίζονται, πάλλονται ατάκτως, φτάνουν σε ένα μέγιστο πλάτος, υπάρχει καταστροφή του κυταρικού τυχώματος, με αποτέλεσμα να εξουδετερώνει ο μικροοργανισμός. Έτσι λοιπόν, βάσει αυτής της παρατήρησης, άρχισε να θεραπεύει. Άρχισε να κάνει θεραπείες έναντι όλων των τότε γνωστών μικροοργανισμών. Και όχι μόνο αυτό, προχώρησε ένα βήμα παραπέρα και ήταν ο πρώτος που συνέδεσε την ύπαρξη του καρκίνου με έναν ιό, τον οποίο τον ονόμασε BX virus. Και ισχύει αυτό? Τότε θα σας πω ότι χλευάστηκε και πολεμήθηκε πάρα πολύ γι' αυτό. Πρόλαβες, γιατρέ μου, γιατί αυτό θα ρωτούσα τώρα. Πώς τον αντιμετώπισε η κοινωνία τότε? Θα σας πω ότι αδικήθηκε πάρα πολύ ο Ράιφ. Μα μου φαίνεται πολύ ψηλό. Χλευάστηκε, πολεμήθηκε, επειδή ήταν και low profile άνθρωπος, κατέληξε να πεθάνει το 91 ετών αλκοολικός σε ένα ίδρυμα. Και... Το μεσαίωνα θα τον έκαιγαν στην πυρά. Τουλάχιστον. Γιατί υπήρχαν και ενασκολοπισμοί και διάφορα χειρότερα πράγματα. Ακριβώς. Λοιπόν, με ρωτήσατε αν ισχύει αυτό. Ναι. Πόσα χρόνια πέρασαν και προσφάτως ακούσαμε για το καρκίνο του τραχείου της μήτρας, ο οποίος οφείλεται στο human papilloma virus, στον HPV. Βλέπετε ότι όσο περνάει ο χρόνος και η επιστήμη προοδεύει, αρχίζουμε και δικαιώνουμε ανθρώπους που πριν μερικά χρόνια τους κοιτούσαμε αδιάφορα και τους χαρακτηρίζαμε παρανοϊκούς. Και σαφώς ισχύει, πράγματι ισχύει. Και δεν είναι μόνο ο HPV που προκαλεί τον καρκίνο του τραχείου της μήτρας, είναι και ο ιός υπατήτας που προκαλεί καρκίνο στο ύπα, είναι ακόμα ενέχεται και το ελικοβακτηρίδιο του πυλούρου που προκαλεί γαστρικό καρκίνο. Άρα λοιπόν πέρασαν πάρα πολλά χρόνια μέχρι να δικαιωθεί ο Ράιφ και να δικαιωθεί και πάνω στο κομμάτι του βιοσυντονισμού, γιατί πάρα πολλοί συνέχισαν το ερευνητικό του έργο. Πέρασαν χρόνια και να συνεχιστεί το έργο του, έπινε. Άμεσα συνεχίστηκε. Άμεσα συνεχίστηκε, γιατί είχε αφήσει πολύ καλούς μαθητές, οι οποίοι βέβαια για τους λόγους του διασπάστηκαν μετά, όπως γίνεται σε κάθε περίπτωση. Συνεχίστηκαν όμως οι έρευνες και συνεχίζονται ακόμη και σήμερα. Μέχρι το σημείο που έχουμε φτάσει και έχουμε εμπλουτίσει όλη αυτή τη συλλογή του Ράιφ με τους μικροοργανισμούς, με καινούριους μικροοργανισμούς που βρέθηκαν, με ιούς έμπολα, ιούς του AIDS και διάφορους άλλους είδους. Να ρωτήσω τον κύριο Χαβρεδάκη πώς αποφασίσατε, επειδή σας γνωρίζω και ως άνθρωπο και είστε ανατρεπτικός άνθρωπος, πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε λόγω χαρακτήρα με την εναλλακτική ιατρική και να την ψάχνατε τόσο πολύ αυτή την ιστορία και να βελτιώνεστε καθημερινά? Κοιτάξτε, συνήθως στη ζωή μας υπάρχουν τυχαίες περιπτώσεις που γνωρίζουμε κάτι. Εάν δεν είχα κάποιο προσωπικό μου περιστατικό, κάποιο θέμα στο πανεπιστήμιο, όταν έκανα ιατρική, να γνωρίσω τον βελονισμό, μάλλον θα ήξερα τι είναι. Απλώς κάποιο θέμα, όταν έκανα αθλητισμό, είχα κάποιο πρόβλημα με το γόνατο και μου το λύσαν χωρίς να ήξερα τι ήταν με τον βελονισμό. Τότε δεν ξανά είχα προβλήματα, αλλά ήταν η αφορμή ώστε να ασχοληθώ. Όπως είναι περίεργο, δεν ήξερα τι ήταν, διάβασα, έδειξα, τελικά αποφάσισα ότι τελειώνοντας την ιατρική θα ασχοληθώ με αυτό. Και γι' αυτό έκανα και γενική ιατρική, αλλιώς θα έκανα κάποια χειρουργική ειδικότητα, γιατί τα χέρια μου πιάνουν. Τώρα, ο βιοσυντονισμός μπήκε στη ζωή μου γύρω στο 1997, που πήγα σε ένα συνέδριο στην Αμερική, βλέποντας το πρώτο μηχάνημα βιοσυντονισμού. Πάλι δεν κατάλαβα πώς δούλευε. Το πήρα όμως και άρχισα να πειραματίζομαι. Αλλά δεν υπήρχε κάποιος δυστυχώς στην Ελλάδα που να μπορούσε να μου δείξει 5 πράγματα. Έφτασα σε ένα σημείο, έκανα ορισμένες διαγνώσεις,
έπεφτα πάντα μέσα όταν έλεγα κάτι, αλλά δυστυχώς πολλές φορές αυτά τα μηχανήματα έχουν ένα καλό και ένα κακό. Τώρα πλέον αυτή την εποχή είναι καλό. Μπορεί να σου πει στο μέλλον τι προβλήματα μπορεί να έχεις. Δηλαδή μπορεί να σου πει ότι πρόσεξε γιατί ο θηροειδής σου εν δυνάμει θα έχει πρόβλημα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πανικοβάλλει το ασθενής, πάει κατευθείαν στον ενδοκρινολόγο του, κάνει 1002 εξετάσεις και βέβαια καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι με κορόιδεψε ο Χαβρεδάκης. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν είναι έτσι όμως, γιατί σε 2 χρόνια σε παίρνει τηλέφωνο και λέει: γιατρέ, θυμάστε που μου είχατε πει ότι να κοιτάω το θηροειδή μου? Έχω καρκίνωμα στο θηροειδή. Και η απάντησή μου σε αυτόν τον κύριο ήταν: και αυτά τα 2 χρόνια που έλεγες ότι εγώ ήμουν ψεύτης σε αυτό που σου είπα, πώς θα το αναπληρώσω εγώ? Είναι φυσικά. Πας αύριο δεν θα έχεις πρόβλημα. Πας όμως σε 6 μήνες και το έχεις αφήσει το θέμα. Άρα λοιπόν, ναι, η διαφορά είναι ότι όταν κάνουμε εξετάσεις, εργαστηριακές εξετάσεις, βλέπουμε τώρα έχω αυτό. Τίποτα δεν μας λέει αύριο τι θα έχουμε. Αυτό το καλό με το βιοσυντονισμό, και πολλές φορές το έχω δει, είναι ότι εν δυνάμει σου λέει ότι πρόσεχε γιατί αυτό το όργανο είναι αδύνατο. Και αυτό είναι αδύνατο ή επειδή εσύ το καταπονείς με τις τροφές, με το αλκοόλ και αυτά, ή κληρονομικά αδύνατο. Άρα λοιπόν έχουμε ένα μπούσουλα, ώστε ο κάθε άνθρωπος δεν μπορεί να έχει όλα τα όργανα του τέλεια. Έτσι, υπάρχει και κληρονομικότητα. Και αυτό με έβαλε στο. Όπου γινόταν σεμινάριο για βιοσυντονισμό και μπορούσα να μάθω κάτι, πήγαινα. Χωρίς να το εφαρμόζω επαγγελματικά, γιατί είχα τη δουλειά μου του βελονιστή. Μετά που γνώρισα τον κύριο Αναγνωστόπουλο, έγινα κάποια σεμινάρια στη Θεσσαλονίκη εντατικά, τα οποία τα παρακολούθησα. Είδα μια άλλη μέθοδο, τη ρώσικη μέθοδο. Υπάρχει η αμερικάνικη μέθοδο που είχα ως τώρα, υπάρχει και η ρώσικη μέθοδο, οι οποίες είναι αδερφές ψυχές. Να μας πείτε για την Αμερική, αυτό που λέγατε και χθες. Κατά πόσον είναι οπαδοί του βιοσυντονισμού. Και πρέπει να πούμε ότι στη Ρωσία ο βιοσυντονισμός είναι ειδικότητα. Στη Ρωσία πάει. Ειδικότητα δεν είναι κάτι. Τι είναι αυτό? Πολύ διαδεδομένος. Διαδεδομένος και από χρόνια ασχολούνται. Άρα υπάρχει έρευνα. Οι Ρώσοι είναι και σπουδαίοι επιστήμονες τους ή άλλους. Τώρα αρχίζουν και μεταφράζουν βιβλία από τα ρώσικα στα ελληνικά. Ο κύριος Γιάννης έχει κάνει πολύ καλή δουλειά σε αυτά τα πράγματα, τα οποία μας τα δίνει εμάς. Βέβαια, έχει ακόμα δουλειά, αλλά αυτό που χρειάζονται είναι να βρεθούν 10, 5, 20, 30 γιατροί οι οποίοι να ασχοληθούν σοβαρά με αυτό το θέμα και ώστε να εμπλουτίσουμε. Τώρα κάνουμε και σύλλογο γιατρών βιοσυντονιστών στην Ελλάδα. Αυτό είναι μια αρχή. Επισημοποιείται αυτή η ιστορία πλέον, έτσι. Είναι έδρα την Ελλάδα, αλλά είναι European. Είναι ευρωπαϊκή. Αλλά κάτι κάνουμε. Και πιστεύω ότι θα βοηθήσουμε. Δηλαδή είμαι βέβαιο ότι θα βοηθήσετε. Λίμωνα. Ήδη ιεραστεχνικά πολλοί κόσμος στρέφεται προς τα εκεί πέρα, διαβάζει, μπαίνει στο διαδίκτυο, ψάχνεται, χωρίς να ξέρει πού να αποταθεί. Τώρα θα έχει πού να αποταθεί. Ο κ. Χαβρεδάκης έθεσε ένα πολύ σοβαρό ζήτημα. Ναι. Το οποίο δυστυχώς εμείς στην Ελλάδα και δυστυχώς εμείς η εναλλακτική ολιστική ιατρική το έχουμε παράπονο. Έθεσε το ζήτημα της πρόληψης. Πάντα βλέπουμε ασθενείς. Εγώ δεν έχω δει στα 15 χρόνια της καριέρας μου κάποιον, εκτός σπανίων περιπτώσεων, και να έρθει να μου πει: γιατρέ μου, τι να κάνω για να παραμείνω υγιής. Και το κακό με εμάς τους εναλλακτικούς ολιστικούς γιατρούς είναι ότι βλέπουμε απελπισμένους ασθενείς, οι οποίοι έχουν γυρίσει όλους τους κλασικούς γιατρούς, δεν βρήκαν λύση στο πρόβλημά τους και έρχονται σε εμάς, πιστεύοντας ότι τα πράγματα θα είναι τόσο εύκολα, που δεν είναι, γιατί έχουμε οργανισμούς οι οποίοι έχουν αφήσει την νόσο και έχει χρονίσει. Έχουμε οργανισμούς που είναι πολύ επιβαρημένοι από χημικά φάρμακα και είμαστε σε πολύ δύσκολη θέση να το αντιμετωπίσουμε. Δυστυχώς, η θεραπευτική συνείδηση του Έλληνα είναι φαρμακευτική. Αυτό ξέρουμε, αυτό εμπιστευόμαστε. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα. Ξέρετε, διάβαζα μια μελέτη προχθές, η οποία είναι δημοσιοποιημένη. Η Ελλάδα μετά την Τουρκία στον κόσμο είναι η πρώτη χώρα στην κατανάλωση χημικών φαρμάκων. Θα μου πεις, καλά, είσαι κατά των χημικών φαρμάκων, κλασικός γιατρός? Όχι, δεν είμαι. Μα αφαιρετούμε κιόλας, πάμε μόνοι μας τα φαρμάκια. Αυτό πήγα να σας πω. Δεν πάμε καν σε γιατρό. Εγώ είμαι κατά της αλόγιστης χρήσης των φαρμάκων. Πολύ σωστά λέτε. Δεν δικαιολογώ συνταγογράφηση χημικού φαρμάκου από το τηλέφωνο. Και αυτό που κάνουν οι μητέρες που πανικόβλητες παίρνουν τον παιδίατρο και ο παιδίατρος με ένα εύκολο τηλέφωνο τους δίνει κορτιζόνη, τους δίνει αντιβίωση, χωρίς καν να έχει δει το παιδί. Να ξέρετε, 8,2 στις 10 λοιμώξεις της παιδικής ηλικίας είναι ιογενείς.
Αν τις αφήσεις 4-5 μέρες και κάνεις υπομονή, θα περάσουν από μόνες τους. Δεν υπάρχει λόγος λοιπόν φαρμακευτικής φόρτισης. Δεν ήμασταν υπόμονες μανάδες. Θέλουμε να τελειώνουμε με τις αρρώστιες, να μην ταλαιπωρούνται τα παιδιά μας. Εάν κάποιος γιατρός δεν σου συστήσει φάρμακα, πας στον επόμενο. Ναι, επειδή υπάρχει η μεγάλη αγάπη μεταξύ των γιατρών, αυτό που λέγαμε τον κύριο Γιάννη, του λέει: Α, δεν σας έδωσε φάρμακα. Μα τόσο επικίνδυνο υπάρχει στην μέσα δώσει φάρμακα. Το έχω δει και σε ταινία. Έτσι είναι. Δηλαδή, τελικά ο κακός γιατρός είναι αυτός που δεν δίνει φάρμακα. Δυστυχώς έτσι μάθαμε. Βέβαια τα πράγματα έχουν αρχίσει και αλλάζουν. Νομίζω ναι. Σιγά σιγά, και αυτό είναι ένα καλό δείγμα. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που στρέφεται στην εναλλακτική ιατρική, όχι μόνο γιατί βρίσκει λύσεις, και θα σας πω μετά ποια είναι η διαφορά του βιοσυντονισμού με την κλασική ιατρική, αλλά γιατί βρίσκει ακίνδυνες λύσεις. Δεν θα πάρει το ένα φάρμακο, θα πάρει το δεύτερο φάρμακο για να εξουδετερώσει τις παρενέργειες του πρώτου φαρμάκου, το τρίτο για να εξουδετερώσει τις δεύτερες που εξουδετερώνουν τις παρενέργειες του τρίτου, και πάμε σε μια λυσίδα. Και το πιο βασικό είναι ότι αυτό που κάνει η εναλλακτική ιατρική είναι ότι στοχεύει στην αιτία. Δεν θεραπεύει τα συμπτώματα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος της ιατρικής. Ο πυρετός, ναι, ο πυρετός, ο εμετός, η διάρρεια, ο βήχας είναι συμπτώματα. Βέβαια. Είναι οι προσπάθειες που κάνει ο ανθρώπινος οργανισμός να αποβάλει τον νοσογόνο παράγοντα. Δεν δικαιολογείται σε μια τροφική δηλητηρίαση να δίνουμε αντιδιαρροϊκά και αντιεμετικά. Τι κάνουμε δηλαδή, φυλακίζουμε τον νοσογόνο παράγοντα μέσα μας. Άρα λοιπόν τα συμπτώματα θα πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε, όχι να τα καταπολεμήσουμε. Και εμείς αντί αυτού κάνουμε ακριβώς το αντίθετο. Αρκεί να μην είναι ακραία, γιατί στον πολύ ψηλό πυρετό και εγώ ως μητέρας αγχώνομαι. Δεν μπορώ να μην χορηγήσω αντιπυρετικό. Δεν μιλάω κι εγώ για πυρετό μέχρι 2,5-3 χρονών, όπου έχεις τον κίνδυνο των βρεφικών σπασμών και πρέπει να το προλάβεις. Αλλά ένας ενήλικας, εγώ δεν έχω πάρει ποτέ αντιπυρετικό στη ζωή μου. Ούτε έχω βάλει θερμόμετρο. Μου λέει: γυναίκα μου, έχεις πυρετό. Και γιατί πρέπει να ξέρω πόσο πυρετό έχω τη συγκεκριμένη στιγμή, αν έχω 39,5 ή 40. Γιατί έτσι έχουμε μεγαλώσει. Αν κρατήσει και πάει 5 και 6 μέρες ο πυρετός μου και με ανησυχήσει, τότε θα παρακολουθώ. Για ένα απλό κρεολόγημα να αρχίσω να βάζω θερμόμετρο και να παίρνω αντιπυρετικά, όχι. Να ξέρετε ότι ο πυρετός μειώνει το στάδιο της θεραπείας, το χρόνο της θεραπείας. Πάντα. Ο οργανισμός, με λίγα λόγια, έχει ένα βακτηρίδιο μέσα του. Ξέρει ότι το βακτηρίδιο αυτό δεν μπορεί να ζήσει στη θερμοκρασία την ψηλή. Άρα ανεβάζει λοιπόν ψηλή θερμοκρασία, πάει στο 38,5 για να σκοτώσει το μικρόβιο. Και εμείς αυτό που κάνουμε, του δίνουμε αντιπυρετικό για να ρίξουμε τον πυρετό ώστε το μικρόβιο να ζήσει. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό είναι το λάθος. Είναι αντιφατικό αυτό που κάνουμε. Είναι αντιφατικό. Και εντάξει, το 39, 40 δεν το συζητάμε. Αλλά με 38,5 περισσότερες μάναδες δίνουν αντιβίωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Για αντιπυρετικό. Έχουμε κάνει αυτά τα λάθη. Έχουμε φορτώσει τα παιδιά μας φάρμακα. Και γι' αυτό σας είπα ότι τρόμαξα με αυτά που άκουσα χθες. Όχι ότι δεν τα υποπτευόμουν ότι ισχύουν, αλλά αλλιώς είναι να στα λέει και ένας γιατρός κατάμετρα. Ότι έτσι είναι τα πράγματα και έχεις κάνει λάθη τόσα χρόνια, δίνοντας φάρμακα ή παίρνοντας εσύ ίδια φάρμακα. Η εναλλακτική ιατρική είναι μια φιλοσοφία διαφορετικής αντιμετώπισης. Είναι θέμα φιλοσοφίας. Ακριβώς. Δεν έχει να κάνει ούτε καταρχήν μπαίνει στην απέναντι όχθη της κλασικής ιατρικής προς Θεού. Ωραία, να το πούμε αυτό. Ναι, όσο εννοείται. Μα είμαστε και εγώ και ο κύριος Παπαδάκης. Μα είμαστε κλασικοί γιατροί. Αυτό σπουδάσαμε. Αυτές τις ειδικότητες κάναμε, με αυτό το σκεπτικό που μάθαμε δουλεύουμε, αλλά έχουμε ένα διαφορετικό τρόπο στην εξήγηση της κλινικής εικόνας του ασθενούς. Για μας το σύμπτωμα σημαίνει ότι ο ασθενής έχει καλό αμυντικό μηχανισμό και θα δουλέψει. Για μας η δερματική πάθηση σημαίνει ότι μπορεί να είναι βαριά, μπορεί να είναι μια ψωρίαση βαρύτατης μορφής, αλλά ξέρουμε ότι ο ασθενής δεν θα κινδυνεύσει από κάτι πιο εσωτερικό, γιατί ο οργανισμός από μόνος του έχει μια φυγόκεντρη τάση να βγάζει την παθολογία προς τα έξω. Χθες είπατε ότι δεν υπάρχουν ασθενείς, αλλά ασθένειες. Καλά το λέω. Δηλαδή δεν υπάρχουν ασθένειες. Αλλά υπάρχουν ασθενείς. Ανάποδα το. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι. Μου έκανε εντύπωση. Θα σας πω, θα σας το εξηγήσω. Δεν μπορείς να βάλεις σε ένα πρωτόκολλο στις ασθένειες. Γιατί κάθε ασθενής έχει τον δικό του τρόπο που δέχεται την ασθένεια, τον δικό του τρόπο που τον εκδηλώνει και τον δικό του τρόπο που θεραπεύεται. Δεν σημαίνει καταρχήν, ξεκινήστε από το απλό. Να σας πω ότι αν αυτή τη στιγμή εδώ έρθει κάποιος ασθενής, ο οποίος έχει μια γρυππώδη συνδρομή και φτερνιστεί επάνω μας, δεν θα αρρωστήσουμε όλοι. Πιθανώς θα αρρωστήσουμε οι δύο. Εσείς μπορείτε να κάνετε πυρετό 39, εγώ να κάνω πυρετό 38. Εσείς μπορεί να έχετε κομμάρες στα κόκαλα και εγώ να μην έχω. Εσείς μπορεί να το ξεπεράσετε σε 3 μέρες, εγώ να θέλω 8 μέρες. Άρα λοιπόν πρέπει. Αυτό ισχύει. Ναι, πρέπει. Και είναι και άλλοι παράγοντες, πάρα πολλοί παράγοντες. Πάρα πολύ παράγοντες. Η ηλικία του ασθενούς δεν μπορεί να αντιμετωπίσει εύκολα ένας 80άρης την ίδια ασθένεια όπως ένας 60άρης. Άρα λοιπόν όλοι αυτοί οι παράγοντες συνθέτουν και οδηγούν. Όταν θες να έχεις μια σωστή θεραπεία, στην εξατομίκευση της θεραπείας.
Όχι δηλαδή. Και αυτό είναι σωστό. Δεν είναι, αντιμετωπίζουμε όλοι με τον ίδιο τρόπο την ίδια ίωση ή ό,τι άλλο. Ακριβώς. Αυτή είναι η διαφορά. Απλώς η εναλλακτική ιατρική είναι διαφορά φιλοσοφίας. Δεν έχει να κάνει. Δεν έρχεται σε σύγκρουση με. Μα και η αρχαία ελληνική ιατρική, όπως μας είχε πει ένας συναδελφός σας, το είπα και πριν, Ναι, ναι. Χατζηδάκη εδώ στον αέρα, της τηλεόρασης Κίδων, της κλασικής ιατρικής γιατρός, ήταν πολύ θετικός στην εναλλακτική, γιατί μιλούσε για την Ιπποκράτιο ιατρική, η οποία έχει άμεση σχέση. Βεβαίως. Με την εξατομικευμένη, όπως λέτε, πολύ ωραία θεραπεία. Βεβαίως. Άρα, το σκεπτικό, ένα μέρος του σκεπτικού σας είναι ότι δεν φορτώνουμε τον ασθενή με φάρμακα όταν δεν χρειάζεται. Δεν είναι καθόλου φάρμακα. Χρησιμοποιείτε όμως ομοιοπαθητική θεραπεία. Η ομοιοπαθητική, τα φάρμακα της ομοιοπαθητικής είναι φυσικά. Ωραία. Είναι από φυτά ζώα ή ορυκτά. Δεν έχουν παρενέργειες, Ναι. δεν υπάρχει χημεία μέσα τους και οι δόσεις που δίνονται είναι απειροελάχιστες, γιατί τα φάρμακα της ομοιοπαθητικής λειτουργούν ενεργειακά κι αυτά. Προσπαθούν να ενισχύσουν τα συμπτώματα. Ακούστε πώς δουλεύει η ομοιοπαθητική, που πολλοί ίσως δεν το ξέρουν. Αυτό που κάνουμε είναι ότι δίνουμε συμπτωματογόνα φάρμακα. Γι' αυτό λέμε ομοίης ή συνιάματα. Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε, τα συμπτώματα του οργανισμού να τα ενισχύσουμε, γιατί πολλές φορές δεν φτάνει, δεν είναι σε τέτοια ύψος ώστε να κινητοποιήσουν τον αμυντικό μηχανισμό. Εμείς τι κάνουμε, θέλουμε να ενισχύσουμε τα συμπτώματα για να κινητοποιήσουμε τον αμυντικό μηχανισμό και να οδηγηθεί σε εκτοθεραπεία. Έχω μια ερώτηση πάνω σε αυτό, αλλά αμέσως μετά το πρώτο μας για σήμερα διαφημιστικό διάλειμμα.